Ευσέβιος Κεσαρίας, μέρος 12. ΙΕ, πόσο Πολύκαρπος εμαρτύρησεν εις την πόλην των Σμυρναίων μαζί με άλλους επιβήρου. Τον Αντωνίνων, τον αποκληθέντα Ευσεβή, αφού συνεπλήρωσε το 22ο έντος της αρχής, διαδέχεται ο Μάρκος Αβρίλιος ο Βύρος, ο καλούμενος επίσης Αντωνίνος ιός αυτού, μαζί με τον αδελφόν Λούκιον. Κατά τον χρόνο τούτον εξεράγησαν φοβερή διωγμή στην Ασία. Τότε δε ετελειώθη με το μαρτύριον ο Πολύκαρπος. Θεωρώ δε αναγκαιότατον να συνάψω εις την παρούσαν ιστορίαν το τέλος αυτού σωζωμένων ακόμα εις έγγραφον έκθεση. Το κείμενον συνετάχθη εξ ονόματος της Εκκλησίας, της οποίας ηγείτο αυτός και απευθύνεται προς τας κατά τόπον παροικίας, εκθέτων τα σχετικά με αυτόν δια τον εξής. Η Εκκλησία του Θεού, η παρικούσα εις τη Σμύρνην προς την Εκκλησία του Θεού, την παρικούσαν εις το Φιλομήλιον και προς όλας τας παροικίας της Αγίας Καθολικής Εκκλησίας, εοποιίε ευρίσκονται εις πάντα τόπον. Ήθε να αυθονεί το έλεος, η ειρήνη και η αγάπη του Θεού Πατρός και του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Σας γράφομεν, αδελφοί, τα σχετικά με τους μάρτυρας και τον μακάριον Πολύκαρπον, ο οποίος έθεσε τέρμα εις των διωγμών, ωσάν να τον επεσφράγισε με το μαρτύριό του. Εν συνεχεία προς αυτά, πρώτης διηγήσεως περί του Πολυκάρπου, ανιστορούν τα συμβάντα εις τους λοιπούς μάρτυρας, περιγράφοντες την καρτερίαν την οποίαν έδειξαν προς τους πόνους, διότι λέγουν ότι κατέπληξαν τους περιοστώτας γύρω, καθώς ούτι έβλεπον αυτούς, άλλωστε μεν να ξεσχίζονται με μάστιγας μέχρι των εσωτερικών φλεβών και αρτηριών, ώστε να διακρίνονται ακόμα και εις τους μύχους απόκρυφα του σώματος, τα σπλάχνα και τον μέλι αυτών, άλλοτε δε να τοποθετώνται επάνω εις θαλάσσιναν όστραγα και εις μητερούς οβελίσκους, να διέρχονται από παντούς είδους τιμωρίας και βασάνους και τέλους να παραδίδονται βορρά εις τα θηρία. Ιστορούν δε ότι ιδιαιτέρως διέπρεψον ο Γερμανικός, ο οποίος με τη Θεία Χάρη ενίσχυε τον έφυτον δειλίαν του σώματος ενώπιον του θανάτου. Πράγματι, ενώ ο Ανθίπατος ήθελε να το μεταπίσει και προβάλλουν την ηλικία του, παρεκάλει αυτόν να λυπηθεί εαυτόν. Καθώς είναι τόσο νέος και ακμαίος, δεν καθυστέρησε, αλλά προθύμως παρέσυρε το θηρίον επάνω του. Σχεδόν εκβιάσας και εξαγριώσας αυτό, δια να απαλλαγεί το ταχύτερο δυνατόν από τον άδικο και άνομον βίων. Με το ένδοξον θάνατο τούτου όλο το πλήθος θαύμασαν την ανδρεία του Θεοφιλούς μάρτυρος και την εν γέννη αρετήν του γένους των χριστιανών. Ήρχισε να κραυγάζει ομαδικός, έξω οι άθεοι, να αναζητηθεί ο Πολύκαρπος. Ενώ ο Μέγας Θόρυβος ηγέρθη με τα σκραυγάς ταύτας, εις Φρίξ ονομαζόμενος Κόιντος, ο οποίος είχε έλθει προσφάτως από την Φρυγίαν, ειδών τα θηρία και τας άλλας απειλάς, εδηλίασε λόγω ψυχικής καταπτώσεως και παραιτήθη της σωτηρίας του. Το κείμενο δε της υποσυζήτησιν επιστολής δηλώνει ότι ούτως ήτο εκείνος ο οποίος εισεπήδησε μαζί με άλλους εις το δικαστήριον αυθαδός, μεν αλλά αλλοφρόνος, όταν όμως συνελήφθη, προσέφερεν εις όλους φανερόν δείγμα ότι δεν πρέπει να ρίπτονται εις τη αυτάς περιπετίας ρυψοκινδύνος και ανεβλαβός. Αλλά αυτόν μεν επεριπέτειε τι ούτων τέλος ήχων. Ο δε θαυμασιότατος Πολύκαρπος, όταν ήκουσε ταύτα κατά πρώτον, έμεινε ατάραχος, φυλάξας το ήθος του σταθερών και ακίνητων, ήθελε δε να παραμείνει εις την πόλη. Πιστής όμως εις τους γύρω του, οι οποίοι τον οικέτευον και τον παρακάλουν να απομακρυνθεί, εξήλθεν εις Αγρικίαν, μη απέχουσαν πολύ από την πόλη και διέμεινεν εκεί μαζί με ολίγους συνοδούς. Δεν έπρατε δε νύκτα και ημέρα τίποτε άλλο παρά επεδίδετο εις προσευχάς προς τον Κύριο, δια τον οποίον παρεκάλει και οικέτευε ζητών ειρήνη δια τας όλης την οικουμένη εκκλησίας. Πράγμα το οποίον άλλωστε ή το παντοτινή συνήθειά του.
Ενώ δε προησήφιετο 3 ημέρας πρώτη συλλήψεώς του, είδε τη νύχτα εις οπτασίαν ότι το προσκέφαλόν του ανεφλέγην ευνηδίως εκάει. Ξυπνήσας δε με αυτό, ευθύς εξήγησε το φανέν εις τους παρόντας, σχεδόν προφητεύσας και διασαφίσας εις τους συντρόφους του, ότι οφείλει να παραδώσει τη ζωή του εις το πυρ δια των Χριστών. Επειδή πάντως οι αναζητούντες αυτών επέμενον με πολύ ζήλον, λέγουν ότι πάλιν εκβιαστής από τη συμπάθεια και στοργή αδελφών μετέβη εις άλλην αγρικίαν. Εκεί κατέφθασαν με το λίγο οι διώκτε, οι οποίοι συνέλαβαν 2 υπηρέτας. Κακοποιήσαντες τον ένα από τους 2, οδηγήθησαν υπ' αυτού εις την κατοικία του Πολύκαρπου, εισβάλλοντες δε την εσπέρα, έβρον αυτόν εξυπλωμένον εις το υπερόον, ενώ η δύνατο να μετακινηθεί από εκεί εις άλλην οικία δεν ηθέλησε. Είπον, ας γίνει το θέλημα του Θεού. Όταν μάλιστα έμαθεν ότι έφτασαν, καθώς λέγουν, κατέβη εις το ισόγειον και συνομίλησε με ταυτόν με πολύ φεδρών και πράων πρόσωπων, ώστε όσοι δεν εγνώριζον τον άνδρα από παλαιά να νομίζουν ότι βλέπουν θαύμα. Παρατηρούντες το προχωρημένο της ηλικίας του, καθώς και τη σεμνότητα και ευστάθεια του τρόπου, διηρητώντο δε αν τόση σπουδή έγινε δια να συλληφθεί εις τούτου χαρακτήρος γέρον. Αυτός δε χωρίς καθυστέρηση προστάσει αμέσως να παρατεθεί εις αυτούς τράπεζα, έπειτα τους εκάλεσε να λάβουν πλούσιον δείπνον, εζήτησε δε από αυτούς προθεσμίαν 1 ώρας δια να προσευχηθεί χωρίς φόβο. Αφού δε του το επέτρεψαν, Αναστάς προσευχήθη γεμάτος από την χάριν του Κυρίου, ώστε οι παρόντες να συγκινηθούν ακούοντες τα σευχάς του, και πολλοί από αυτούς μετανοούν ήδη διότι επρόκειτο να εκτελεστεί τιούτος σεμνός και θεοπρεπής γέρον. Μετά ταύτα η περί αυτού επιστολή συνεχίζει την ιστορία με τα σκάτωθη λέξεις. Όταν δε επιτέλους έπαυσε την προσευχή, αφού εμνημόνευσε όλους όσοι είχαν κάποτε έλθει σε επαφή μαζί του, μικρούς και μεγάλους, επίσημους και άσημους, και όλη την ανά την οικουμένη καθολική εκκλησία, ήλθε πλέον η ώρα να εξέλθουν. Τον ανεβίβασαν επάνω εις όνων και τον μετέφεραν εις την πόλη, την ημέρα του Μεγάλου Σαββάτου. Ο δε ειρήναρχος Ηρώδης και ο πατήρ τούτου Νικήτης μετέβησαν προς συνάντησή του. Το μετέφεραν εις το όχημα των και καθίσαντες δίπλα του προσεπάθουν να παρεπίσουν λέγοντες: «Τι κακόν είναι να είπεις, ο Καίσαρ είναι Κύριος, και να θυσιάσεις ώστε να σωθείς?» Ούτως δε καταρχάς μεν δεν απεκρίνωτο. Επειδή όμως αυτοί επέμενον, είπε: «Δεν πρόκειται να κάμω ό,τι με συμβουλεύετε». Εκείνοι, αποτυχώντας να το πείσουν, έλεγον φοβεράς απειλάς και τον κατεβίβαζαν βιαίως, ώστε κατρεχόμενος του οχήματος να σχίσει το εμπρόστιον της κνήμης του. Παρά ταύτα, χωρίς να στραφεί να κοιτάξει, ως αν να μην είχε πάθει τίποτα, ευάδιζε προθύμως με τα σπουδής, οδηγούμενος εις το στάδιο. Ήτο όμως τόσο θόρυβος εκεί, ώστε να μην είναι δυνατόν να ακουστεί από πολλούς. Καθώς δε ο Πολύκαρπος εισήρχετο εις το στάδιον, οικούστη φωνή εξ ουρανού: «Ίσχυε, Πολύκαρπε και Ανδρίζου», και τον μεν είποντα δεν είδε κανείς. Την δε φωνή ήκουσαν πολλοί από τους ειδικούς μας. Όταν λοιπόν προσήχθη, υπήρχε μέγας θόρυβος, καθώς ήκουσαν ότι ο Πολύκαρπος είχε συλληφθεί. Μόλις λοιπόν οδηγηθεί ενώπιον του Ανθιπάτου, τον ηρώτησεν ο Ανθίπατος αν αυτός ήτο ο Πολύκαρπος, και αφού ούτως ομολόγησε, προσεπάθη να τον πείσει να αρνηθεί, λέγον: «Λυπήσου την ηλικία σου», και άλλα παρόμοια προς αυτά, τα οποία συνηθίζουν αυτοί να λέγουν: «Ορκίσου εις το πνεύμα του Καίσαρος». Μετανόησε, είπε: «Έξω οι άθεοι». Ο δε Πολύκαρπος εκοίταξε προς ολόκληρον το πλήθος του σταδίου με σοβαρόν το πρόσωπο. Έσυσε προς αυτόν τη χείρα, εστέναξε και βλέπαν προς τον ουρανόν, είπε: «Έξω οι άθεοι». Επειδή δε ο διοικητής επέμενε και έλεγεν: «Ορκίσου και θα σε απολύσω, ήβρισε το Χριστόν». Είπε ο Πολύκαρπος: «86 έτη υπηρετώ αυτόν και κατά τίποτε δεν με ειδίκησε. Πώς δίνομαι να βλασφημίσω τον βασιλέα μου, τον σωτήρα μου?»
Επειδή δε πάλιν επέμενε αυτός και έλεγε «Ορκίσου εις το πνεύμα του Καίσαρος». Λέγει ο Πολύκαρπος «Αφού μετεοπονείς διε να ορκιστώ εις το πνεύμα του Καίσαρος, όπως λέγεις, προσποιούμενος ότι αγνοείς ποιος είμαι, άκουε ότι θα δηλώσω με παρησία. Είμαι χριστιανός. Εάν δεν θέλεις να μάθεις τη διδασκαλία του χριστιανισμού, όρισε ημέρα συναντήσεως και θα ακούσεις». Είπεν ο Ανθίπατος «Πείσε το λαό περί αυτής». Ο Πολύκαρπος είπεν «Εσέ μεν θεώρησα άξιον προσυζήτηση, διότι έχομεν διδαχθεί να απονέμομεν την προσικούσαν τιμήν, η οποία δεν μας ζημιώνει εις τας αρχάς και στας εξουσίας, τας τεταγμένας υπό του Θεού. Εκείνους δε δεν θεωρώ άξιους να υποβάλλω εις αυτούς απολογία». Ο δε Ανθίπατος είπεν «Έχω θηρία, εις αυτά θα σε παραδώσω, εάν δεν μετανοήσεις». Αυτός δε είπε «Κάλεσέ τα, διότι δεν ισχύει δι' μας ή από τα ανώτερα προς τα χειρότερα μετάνοια. Καλόν δε είναι η μετάθεση από τα πονηρά εις τα δίκαια». Εκείνος δε πάλιν είπε προς αυτόν «Θα διατάξω να καήσεις την πυράν, εάν δεν μετανοήσεις». Ο Πολύκαρπος είπε «Με απειλείς με πυρ το οποίο καίει προς καιρός και με το λίγον σβήνεται, διότι αγνοείς το πυρ της μελούσης κρίσεως και αιωνίας κολάσεως, το οποίο προορίζεται δια τους ασεβείς, αλλά δια τι βραδύνεις, φέρε ό,τι θέλεις». Λέγον δε ταύτα και άλλα πολλά, εγέμισε θάρρος και χαράν, και το πρόσωπό του επληρώθη από χάριν, ώστε όχι μόνο να καταρρεύσει ταραγμένος από τα λεγόμενα προς αυτόν, αλλά τουναντίον να καταπλαγεί ο Ανθίπατος και να στείλει τον κήρυκά του, δια να διακηρύξει εις το μέσον του σταδίου. Ο Πολύκαρπος ομολόγησε τρεις ότι είναι χριστιανός. Όταν ελέγχθη τούτο υπό του κήρυκος, όλον το πλήθος των εθνικών και των Ιουδαίων, των κατοικούντων εις τη Σμύρνην, εκράβγαζε με ασυγκράτητον θυμών και μεγάλη φωνήν. Ούτως είναι διδάσκαλος της Ασίας, ο πατήρ των χριστιανών, ο καθαιρετής των θεών ημών, ο διδάσκων πολλούς να μην θυσιάζουν και να μην προσκυνούν. Λέγοντες ταύτα, εφώναζον πάλι και εζήτησαν από τον Ασιάρχην Φίλιππον να αφήσει δια τον Πολύκαρπο λέοντα. Εκείνος δε είπε ότι τούτο δεν του είναι επιτρεπτό, διότι είχε συμπληρώσει τα στηριομαχίας. Τότε έκριναν καλόν να φωνάξουν ομαδικώς να καεί ζωντανός ο Πολύκαρπος, διότι έπρεπε να πραγματοποιηθεί η οπτασία η οποία του παρουσιάστη σχετικώς με το προσκεφάλαιον όταν είδον αυτό κατά την ώρα της προσευχής να καίεται. Είπε προφητικός στραφής προς τους μεταυτούς πιστούς, πρόκειται να καώ ζωντανός. Τα γεγονότα λοιπόν αυτά συνέβησαν με μεγαλύτεραν ταχύτητα από όσοι θα χρειάζοντο διαναλεχθούν οι όχλοι. Αυτοστιγμή συγκέντρωσαν ξύλα και φρίγανα από τα εργαστήρια και τα βαλανία, προπάντων οι Ιουδαίοι, οι οποίοι κατά τη συνήθειά των ευοηθούν εις τούτο προθύμος. Όταν δε ετοιμάστη η πυρά, εκδηθείς όλα τα ενδύματά του και λύσα στην ζώνη, επιχείρησεν επίσης να λύσει τα υποδήματά του, πράγμα το οποίο δεν είχε κάνει άλλοτε, διότι πάντοτε εκάστος των πιστών προσεπάθη να εγγύσει το ταχύτερον τη σάρκα του, διότι ήτο στολισμένος με πάσαν χάρη λόγω της αγαθής πολιτείας του και πριν λευκαθεί η κόμη του. Τοποθέτησαν λοιπόν ευθύς αμέσως τα προορισμένα δια την πυράν υλικά, όταν δε επρόκειτο να τον καρφώσουν, είπεν «Αφήσατε με ούτω, διότι αυτός ο οποίος θα μου δώσει τη δύναμη να υπομείνω το πυρ, θα μη δώσει το θάρρος να μείνω ακίνητος εις την πυράν και χωρίς τη στέρωση με τους ύλους». Εκείνοι δε δεν τον εκάρφωσαν, αλλά τον προσέδεσαν. Αυτός δε θέσα στα σχήρας ο πίσω και προσδεθείς ως σαν επίσημος κρυός από μέγα πίμνιον, προσφερόμενος ως ολοκαύτωμα ευπρόσδεκτον από τον Πρατοκράτορα Θεόν, είπε «Πάτερ του αγαπητού και ευλογητού πέδωσου Ιησού Χριστού, δια του οποίου έχομεν λάβει την επίγνωσή σου, Θεέ των αγγέλων, των δυνάμεων, όλης της κτήσεως και όλου του γένους των δικαίων, οι οποίοι ζουν ενώπιον σου, σε ευλογώ, διότι με ηξίωσες αυτής της ημέρας και ώρας, με ηξίωσες δηλαδή μαζί με το σύνολο των μαρτύρων να λάβω μέρος εις το ποτήριον του Χριστού σου
δια Ανάσταση εις αιώνιον ζωήν της ψυχής και του σώματος, εις την αθανασίαν του Αγίου Πνεύματος. Ήθε σήμερα να γίνω δεκτός μεταξύ αυτών ενώπιόν σου ως πλούσια και ευπρόσδεκτος θυσία, όπως το προητήμασες, το προεφανέρωσες και το εξεπλήρωσες σύ, ο αψευδής και αληθινός Θεός. Όθεν σε ενώ, σε ευλογώ, σε δοξάζω, δια όλα δια του ουρανίου αρχιερέως Ιησού Χριστού, του αγαπητού πέδου σου, δια του οποίου απευθύνεται δόξα εις εμεταυτού εν το Αγίο Πνεύματι τώρα και στους μέλλοντας αιώνος. Αμήν. Αφού δε επρόφερε το αμήν και ετελείωσε την προσευχήν, οι υπεύθυνοι δια την πυράν την ίναψαν, καθώς δε η φλόξ εις επίδησε μεγάλη. Είδομεν θαύμα, εμείς εις τους οποίους εδόθη να ειδούν, οι οποίοι διετηρήθημεν δια να αναγγείλομεν εις τους λοιπούς τα γεγονότα, διότι το πυρ σχηματίζον εν είδος καμάρας, οσάν ιστίον πλοίου φουσκόμενον από τον άνεμον, περιέβαλε γύρω-γύρω τα σώματα του μάρτυρος, και τούτο ήτο εις το μέσον, όχι ως σάρξ και όμενη, αλλά ως χρυσός και άργυρος καθαριζόμενος με πυρ εις την κάμινον. Και αισθανθήμεν τόσην ευωδίαν, οσάν από αναμένο λιβανότων ή από άλλο πολύτιμον άρωμα. Εν τέλει λοιπόν, επειδή οι άνομοι είδαν ότι το σώμα του δεν ήτο δυνατόν να καταφαγωθεί από το πυρ, διέταξαν ένα εκτελεστή να βυθίσει εις αυτόν ξύφος. Όταν δε έπραξε τούτο, εξήλθεν άφθονον αίμα, ώστε να κατασβέσει το πυρ και να θαυμάσει όλος ο όχλος, διότι υπήρχε τόση διαφορά μεταξύ των απίστων και των εκλεκτών. Εις από αυτούς τους εκλεκτούς υπήρξε ο θαυμασιότατος ούτος κατά τους χρόνους ημών, ο οποίος διετέλεσεν αποστολικός και προφητικός διδάσκαλος, επίσκοπος της Καθολικής Εκκλησίας της Σμύρνης, διότι πας λόγος τον οποίον επρόφερε με το στόμα του και εξεπληρώθη και θα εκπληρωθεί. Ο δε αντίζηλος και φθονερός πονηρός, ο αντίπαλος του γένους των δικαίων, είδον το μεγαλείον της μαρτυρίας και το εξ αρχής ανεπίληπτον της πολιτείας του, το στέφανον της αυθαρσίας, με τον οποίον είχε στεφανωθεί, και το ακαταγόνιστον βραβείον το οποίον είχε κερδίσει. Εφρόντισεν ώστε να μην παραληφθεί από ημάς ούτε το νεκρόν σωμάτιον αυτού, μολονότι πολλοί επιθυμούν να πράξουν τούτο και να ελιφθούν εις επαφήν με το Άγιον Σάρκιον αυτού. Υπέδειξε λοιπόν ο πονηρός εις τον νικητήν, τον πατέρα του Ηρώδου, αδελφόν δε της Άλκης, να παρουσιαστεί εις τον διοικητήν, ώστε να μην δώσει το σώμα αυτού. Μη τυχόν, λέγει, αφήσαντες των εσταυρωμένων αρχίσουν να λατρεύουν τούτον. Είπον δε ταύτα, καθ' υποβολήν και επιμονήν των Ιουδαίων, οι οποίοι και παρεφύλαξον όταν επρόκειτο να το παρελάβουμε από την πυράν, αγνοούντες ότι δεν θα δυνηθόμεν ούτε το Χριστόν να εγκαταλείψουμε ποτέ, το παθόντα υπέρ της σωτηρίας των σωζωμένων όλου του κόσμου, ούτε άλλο κανένα να λατρεύσουμε, διότι τούτον μεν προσκυνούμεν ως Υιόν του Θεού, τους δε μάρτυρας ως μαθητάς και μιμητάς του Κυρίου αγαπόμεν, και μάλιστα αξίως ένεκα της ανυπερβλήτου αφοσιώσεώς των εις τον βασιλέα και των διδάσκαλών των. Ήθε να γίνομεν και εμείς συγκοινωνοί και συμμαθητέ αυτών. Ιδών λοιπόν ο εκατόνταρχος την προσκληθήσαν από τους Ιουδαίους Φιλονικίαν, ετοποθέτησεν αυτόν εις το μέσον όπως συνηθίζουν αυτοί και το έκαυσεν, ούτως ώστε εμείς ύστερα, συλλέξαντες τα οστά αυτού, τα οποία είναι πολυτιμότερα από πολυτελείς λίθους και ευγενεστέρα από χρυσόν, τα απεθέσαμεν εις κατάλληλον μέρος. Εκεί, όταν θα συναθριζόμεθα, κατά το δυνατόν με αγαλίασιν και χαρά, θα μας επιτρέψει ο Κύριος να επιτελόμεν τη γενέθλιον ημέρα του μαρτυρίου αυτού, χάρη της μνήμης εκείνων οι οποίοι έχουν ήδη προαθλήσει και χάρη της ασκήσεως και προετοιμασίας εκείνων οι οποίοι πρόκειται να αθλήσουν. Τι αυτά ήσαν τα συμβάντα εις τον μακάριον Πολύκαρπον, ο οποίος μαζί με τους εκ Φιλαδελφίας προερχόμενους υπήρξεν ο 12ος μαρτυρήσας. Μόνος δε αυτός μνημονεύεται ιδιαιτέρως από όλους, μέχρι σημείου ώστε να διαλαλείται και από τους εθνικούς εις πάνταν τόπων.
Τιού του τέλους κατεξιώθη ο θαυμάσιος και αποστολικός Πολύκαρπος, όπως έχουν καταγράψει την ιστορία οι αδελφοί της Εκκλησίας των Σμυρναίων, εις την αναφερθήσαν επιστολήν αυτών. Εις την ίδιαν δε γραφήν περί αυτού ήσαν συνημένα και άλλα μαρτύρια συμβάντα εις την ιδίαν Σμύρνην, κατά την ιδίαν με το μαρτύριον του Πολυκάρπου χρονικήν περίοδον. Μεταξύ αυτών Μητροδόρος, ο οποίος φαίνεται ότι ήτο πρεσβύτερος της αιρέσεως του Μαρκίωνος, εφωνεύτη παραδοθείς εις το πυρ. Πάντως από τους τότε περιβόητους μάρτης κατέστη κάποιος Πιόνος. Το περί αυτού κείμενον περιέχει πληρέστατα τας ομολογίας του, εν λεπτομέρεια την παρησίαν του λόγου, τας υπέρ της πίστεως ενώπιον του λαού και των αρχόντων απολογίας και διδακτικάς δημιγορίας, προσέτει δε τας δεξίωσης προς τους πεσόντας εις των πειρασμών κατά των διωγμών, τας παρενέσεις τας οποίας υπήφθηνεν εις τους προς αυτόν προσερχομένους εις την φυλακήν αδελφούς, έπειτα τας βασάνους τας οποίας υπέμεινε, τους πόνους κατά την διάρκεια αυτών, τα καρφώματα εις το ξύλον, την καρτερίαν επάνω εις την πυράν και έπειτα απ' όλα τας θαυμάσιας πράξεις του, των θάνατων. Τους ενδιαφερομένους θα παραπέψομεν εις αυτήν τη γραφήν, η οποία είναι εντεταγμένη εις την υφημών φιλοτεχνηθήσαν συλλογήν των αρχαίων μαρτυριολογίων. Σώζονται δε πάθη και άλλων μαρτύρων, μαρτυρήσαντων εν συνεχεία εις την Πέργαμον, πόλην της Ασίας, του Κάρπου, του Παπύλου και της Αγαθονίκης, οι οποίοι ετελειώθησαν εν δόξος έπειτα από διαπρεπής ομολογίας. ΙΣ πώς εμαρτύρησεν ο φιλόσοφος Ιουστίνος, διδάσκαλος του Λόγου του Χριστού, εις την πόλην των Ρωμαίων. Κατά τους χρόνους δε τούτους και ο Ιουστίνος, αναφερθείς από ημάς ο λίγων προηγουμένως, αφού έδωσε δεύτερον βιβλίον υπέρ των δογμάτων ημών, εις τους δηλωθέντας άρχοντας, εκομίστη με το θείον μαρτύριον. Τη ραδιουργίαν ητήμασεν ο φιλόσοφος Κρίσκης, ούτως δε εζήλωσε τον βίο και τον τρόπο, ο οποίος είναι φερόνιμος εις την κοινικήν προσηγορίαν, επειδή επανειλημμένος τον είχε νικήσει εις συζητήσεις παρουσία ακροατών. Ούτω εις το τέλος δια του μαρτυρίου του εκέρδισε τα τρόπαια της νίκης της αληθείας, την οποίαν εκήρυσε. Τούτο δε και ο ίδιος ο πράγματι φιλοσοφότατος εσημείωσε σαφώς κατά πρόληψην εις την δηλωθήσαν απολογίαν, όπως επρόκειτο να του συμβεί με το λίγο με αυτούς εδώ τους λόγους. Και εγώ λοιπόν αναμένω να καταδοθώ από κάποιον εκ των μνημονευθέντων και να εκταθώ εις το βασανιστήριον ξύλων ή ακόμα από τον Κρίσκεντα των φιλόσοφων και φιλόκομπων, διότι δεν αξίζει να καλόμεν φιλόσοφον έναν άνδρα, ο οποίος δια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζει κατηγορεί τους χριστιανούς ως άθεους και ασεβείς. Πράττον τούτο προς χάριν των πολλών των πλανωμένων. Κατατρέχον ημάς είτε δεν εμελέτησε τα διδάγματα του Χριστού, οπότε είναι παμπώνηρος και πολύ χειρότερος από τους αμόρφωτους, οι οποίοι επιφυλάσσονται να συζητούν και ψευδομαρτυρούν δια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζουν, είτε τα εμελέτησε χωρίς να κατανοήσει το εις αυτάν μεγαλείων ή κατανοήσας πράτη ταύτα δια να μην θεωρηθεί και αυτός χριστιανός, οπότε είναι πολύ περισσότερον δειλός και παμπώνηρος, διότι κυριαρχείται από αμαθή και παράλογον γνώμη και από φόβον. Πράγματι, επιθυμώ να γνωρίζετε ότι του προέβαλον και το ρώτησα μερικά στιάφτας ερωτήσεις για να μάθω και να ελέγξω ότι αληθώς δεν γνωρίζει τίποτε και ότι λέγον την αλήθεια. Εάν δεν αναφέρθησαν εις σας αυτές τις συζητήσεις, είμαι έτοιμος να ανανεώσω τας ερωτήσεις ενώπιόν σας. Βασιλικόν θα ήτο και τούτο το έργο. Εάν δε ερωτήσεις μου και απαντήσεις εκείνου εγνώστησαν από σας, είναι φανερό εις σας ότι δεν γνωρίζει τίποτα από τα ειδικά μας ή εάν γνωρίζει αλλά δεν τολμά να το υπεί λόγω των ακροατών, τότε, όπως είπαν προηγουμένως, δεν αποδεικνύεται φιλόσοφος, αλλά φιλόδοξος άνθρωπος, ο οποίος δεν τιμά ούτε το αξιαγάπητον σοκρατικών λόγιων. Ταύτα λέγει ο Ιουστίνος. Ότι δε κατά την πρόρησή του ετελειώθη δημιουργηθής υπό του Κρίσκεντος, το ιστορεί εις την πραγματίαν προσέλινας ο Τατιάνος, ανήρ ο οποίος
ή στην αρχή της σταδιοδρομίας του, εξεπαιδεύθη εις τα ελληνικά μαθήματα και απέκτησε όχι μικράν δόξαν εις αυτά. Άφησε δε πολλά λογοτεχνικά μνημεία, λέγον ούτω, και ο Ιουστίνος ορθώς διεκήρυξεν ότι οι προηγούμενοι ομοιάζουν με ληστάς. Έπειτα, αφού λέγει μερικά περί των φιλοσόφων, προσθέτει ταύτα. Ο Κρίσκης λοιπόν, ο οποίος έστησε τη φωλέαν του εις την μεγάλην πόλην, εις την παιδεραστίαν μεν εξεπέρασε όλους, εις τη φιλοαργυρία δε ήτο απόλυτος προσκολλημένος. Αυτός ο οποίος συνεβούλευε την καταφρόνηση του θανάτου, τόσον εφοβείται τον θάνατο, ώστε δημιούργησε δια να επιβάλλει τον θάνατο εις των Ιουστίνων ως μέγα κακόν, διότι ούτως κηρύττων την αλήθεια, ήλεγχε τους φιλοσόφους ως λέμαργους και απατεώνας, και του μεν Ιουστίνου το μαρτύριον τι αυτήν αιτίαν είχε. Ιώτα ζήτα, περί των μαρτύρων τους οποίους μνημονεύει ο Ιουστίνος εις σύγγραμμά του. Ο ίδιος δε Ανήρ πριν αγωνιστεί εις την προηγούμενη απολογίαν, μνημονεύει άλλους μαρτυρήσαντας προ αυτού. Εις τωρών τα χρήσιμα ταύτα δια το θέμα ημών γράφει ούτω. Μία γυνή συνέζει με άνδρα ακόλαστον, εις την αρχήν δε και αυτή οικολάστενεν. Όταν όμως εγνώρισε τα διδάγματα του Χριστού, εσωφρονίστη, προσεπάθη δε να πείσει και τον άνδρα της να σοφρονεί ομοίως, αναπτύσσουσα την διδασκαλία και απαγγελούσα την μέλουσαν εις αιώνιον πυρ κόλασιν, η οποία αναμένει του ζώντας χωρίς σοφροσύνη και ορθών λόγων. Εκείνος δε, επιμένων εις τας ιδίας ασελγίας, απεξένωσε με τας πράξεις τη σύζυγό του, διότι η γυνή θεωρούσα ασεβές να κοιμάται εις το εξής μαζί με τον άνδρα, ο οποίος προσεπάθη με πάντα τρόπο να ευρίσκει πόρους ειδονής, παρά τον νόμο της φύσεως και παρά το δίκαιον, ή θέλησε να τον διαζευθεί. Επειδή όμως επίστη στους συγγενείς της, οι οποίοι τη συνεβούλευσαν να παραμείνει πλησίον του με την ελπίδα ότι κάποτε ο Ανήρ θα μετεβάλλετο, πιέζουσα τον εαυτό της έμεινε. Όταν δε ο Ανήρ αυτής μετέβη εις την Αλεξάνδρεια, αυτή επληροφορήθη ότι έπρατε χειρότερα. Τότε πλέον, δια να μην γίνει κοινωνός των αδικημάτων και ασεβημάτων του μένουσα εις την συζυγίαν ως ομοδίαιτος και ομόκητος αυτού, εχωρίστη, δώσασα το λεγόμενο εις σας ρεπούδιον. Ο δε καλός και αγαθός Ανήρ αυτής, ενώ έπρεπε να χαίρεται διότι αυτή είχε πάυσει εκείνας τας πράξεις τας οποίας έπρατεν, άλλοτε ελαφρώς με τους υπηρέτας και τους μισθοφόρους, ικανοποιημένοι εις μέθην και πάσαν κακίαν, επιθυμεί δε να πάυσει και αυτός να πράττει ταύτας. Τώρα οπότε απεμακρύνθη αυτή, διότι ούτως δεν ήθελε να συμμορφωθεί, υπέβαλε κατηγορία εις την οποία λέγει ότι αυτοί είναι χριστιανοί, και εκείνοι μεν υπέβαλεν εισέ των αυτοκράτων αίτηση, με την οποία ζήτη και να επιτραπεί πρώτον να τακτοποιήσει τα οικονομικά στις υποθέσεις και έπειτα να απολογηθεί επί της κατηγορίας μετά τη ρύθμιση των υποθέσεών της, και εσύ της το επέτρεψες. Ο δε πρώην σύζυγός της, μη δυνάμενος επί του παρόντος να είπε τίποτε κατά αυτής, εστράφη προς κάποιον Πτολεμαίον, ο οποίος ήτο διδάσκαλος εκείνης εις τα χριστιανικά μαθήματα, κατά τον εξής τρόπον. Έπεισε έναν εκατόνταρχον φίλων του να συλλάβει τον Πτολεμαίον και να τον ερωτήσει τούτο μόνον, εάν ήτο χριστιανός. Επειδή λοιπόν ο Πτολεμαίος, ο οποίος ήτο φιλαληθής εις το χαρακτήρα και όχι απατεών και ψευδόλογος, ομολόγησε ότι είναι χριστιανός. Ο εκατόνταρχος ενήργησε να εγκλειστεί στη φυλακή και τον ετιμώρησε εις το δεσμοτήριον επί πολλήν χρόνων. Τελικώς δε, όταν ο άνθρωπος οδηγήθη εις τον Ουρβίκιον, ομοίως εξητάστη μόνον τούτο ακριβώς, εάν ήτο χριστιανός. Και πάλιν, ούτως συναισθανόμενος ότι τα αγαθά του οφείλονται εις τη διαδοχή του Χριστού, ομολόγησε το διδασκαλίον της Θείας Αιρετής. Διότι ο αρνούμενος κάτι ή το αρνείται διότι καταδικάζει το πράγμα, ή αποφεύγει την ομολογία διότι θεωρεί αυτόν ανάξιον και ξένον προς το πράγμα. Κανέν από αυτά τα δύο δεν αρμόζει εις των αληθινών χριστιανών. Όταν δε ο Ουρβίκιος διέταξε να απαχθεί προς εκτέλεση,
κάποιος Λούκιος, χριστιανός και αυτός, βλέπον την τόσο παραλό, αποφασιστήσαν κατά δίκην, είπε προς τον Ουρβίκιον: ποια είναι αυτή η αιτία ότι τιμώρησες τον άνθρωπο τούτον, χωρίς να ελέγχεται ούτε ως μύχος, ούτε ως πόρνος, ούτε ως ανδροφόνος, ούτε ως λοποδίτης, ούτε ως σάρπαξ, ούτε γενικώς ως διαπράξας κάποιο αδίκημα? Δεν κρίνεις όπως αρμόζει εις τον ευσεβή αυτοκράτορα, ούτε εις το φιλόσοφον ιόν του Κέσαρος, ούτε εις την ιεράν σύγκλιτον. Ο Ουρβίκιε, και εκείνος, χωρίς να αποκριθεί τίποτε άλλο, είπε προς το Λούκιον: μου φαίνεσαι κι εσύ ότι είσαι χριστιανός. Αφού δε ο Λούκιος είπε: μάλιστα, διέταξε πάλι να απαχθεί και αυτός προς εκτέλεση. Αυτός δε ομολόγησε ότι χρεωστεί χάριν, διότι προσέθεσεν ότι απαλλάσσεται από τιού τους πονηρούς δέσποτας και πορεύεται προς τας αγαθών πατέραν και βασιλέαν θεών. Και εις άλλος τρίτος υπεσήλθον κατεδικάστη επίσης εις κολασμών. Ευλόγος ο Ιουστίνος προσθέτει εν συνεχεία προς ταύτα τους λόγους τους οποίους εμνημονεύσαμε προηγουμένως, λέγον: και εγώ λοιπόν αναμένω να καταδοθώ από κάποιον εκ των ονομασθέντων κτλ. Γιώτα ήτα, ποια συγγράμματα του Ιουστίνου έφτασαν έως ημάς. Πολυάριθμα υπομνήματα πεπαιδευμένης και σπουδασμένης εις τα θείας διανοίας έχει αφήσει εις ημάς ο Ιουστίνος. Θα παραπέμψομεν τους φιλομαθείς εις αυτά, αφού σημειώσομεν χρησίμως τα ελθόντα εις την γνώσιν ημών. Καταρχάς υπάρχει πραγματεία αυτού απευθυνωμένη προς τον Αντωνίνον, τον Ευσεβή και τους ιούς τούτου και τη σύγκλιτον των Ρωμαίων υπέρ των δογμάτων ημών. Έπειτα δε άλλη πραγματεία περιέχουσα δευτέραν απολογίαν υπέρ της πίστεως ημών, την οποίαν υπήφθηνεν προς τον διάδοχον και ομώνυμον του παραφερθέντος αυτοκρατόρος Αντώνινον Βύρων, του οποίου την περίοδον εξετάζομεν επί του παρόντος. Άλλη είναι η προσέλληνας, εις την οποία μετά μακράν συζήτηση περί θεμάτων συζητουμένων και μεταξύ ημών και μεταξύ των Ελλήνων φιλοσόφων αναπτύσσει τα περί της φύσεως των δαιμόνων. Δεν επήγει όμως να παραθέσουμε ταύταν τώρα. Και πάλι άλλον σύγγραμμα αυτού προς Έλληνας έφτασε μέχρι ημών, το οποίον επιγράφει έλεγχον και μαζί με αυτά άλλο περί μοναρχίας Θεού, την οποίαν κατοχυρώνει όχι μόνο από τα ειδικάς μας γραφάς, αλλά και από τα ελληνικά βιβλία. Εκτός δε αυτών, το επιγραφεόμενο ψάλτης και άλλου σχολικού χαρακτήρος περί ψυχής, εις το οποίον αναπτύσσουν διάφορα ζητήματα περί του εξεταζομένου προβλήματος, παραθέτει τας δοξασίας των Ελλήνων φιλοσόφων και υπόσχεται ότι θα ανασκευάσει ταύτας και θα παραθέσει την ειδική του γνώμη εις άλλην πραγματείαν. Συνέταξε δε και διάλογον προς Ιουδαίους, τον οποίον διεξήγαγεν εις την πόλην των Εφεσίων προς τον επισημότατον των τότε Εβραίων Τρίφωνα και εις τον οποίον δεικνύει με ποιον τρόπον η Θεία Χάρις παρόρμησε αυτόν εις την διδασκαλία της πίστεως, ποιον ζήλον είχε επιδείξει προηγουμένως εις τη σπουδήν των φιλοσοφικών μαθημάτων και πόσον εκθήμως ανεζήτησε την αλήθεια. Ιστορεί δε συγχρόνως πως οι Ιουδαίοι εραδιούργησαν κατά της διδασκαλίας του Χριστού, απευθύνουν τους λόγους τούτους προς τον Τρίφωνα. Όχι μόνον δε δεν μετανοήσατε δια όσα κακά επράξατε, αλλά εκλέξαντες τότε άνδρας επιλέκτους, απεστήλατε από την Ιερουσαλήμ εις όλην τη γη, για να υπούν ότι ενεφανίστη η άθεος αίρεση των χριστιανών και δια να απορριθμίσουν εκείνα τα οποία λέγουν εναντίον ημών όλοι όσοι αγνοούν ημάς, ώστε είστε υπεύθυνοι αδικίας όχι μόνον δια τους εαυτούς σας, αλλά γενικώς δια όλους τους ανθρώπους. Γράφει δε επίσης ότι μέχρι και της εποχής του έλαμπον εις την Εκκλησίαν χαρίσματα προφητικά και αναφέρει την αποκάλυψη του Ιωάννου. Λέγον σαφώς ότι αυτή είναι του Αποστόλου, μνημονεύει δε και μερικά προφητικά ρητά, ελέγχον τον Τρίφωνα, διότι οι Ιουδαίοι περιέκοψαν ταύταν από τη Γραφήν. Φέρονται δε εις πολλούς αδελφούς και πολυάριθμα άλλα προϊόντα των κόμπων αυτού.
τόσο δε αξιοσπούδαστα εφαίνεντο και εις τους παλαιούς τα βιβλία του ανδρός, ώστε ο Ειρηναίος να μνημονεύει λόγους αυτού. Αφενός μεν εις το 4ο βιβλίο προς τας αιρέσεις, όπου λέγει ταύτα ακριβώς, και καλώς λέγει ο Ιουστίνος εις το προς Μαρκίωνας σύγγραμμά του, ότι δεν θα επιθόμην ούτε εις αυτόν τον Κύριον, αν εκήρυτε άλλων θεών παρά των δημιουργών. Αφετέρου δε εις το 5ο του ιδίου συγγράμματος δια τούτων, και καλώς είπε ο Ιουστίνος ότι πριν από την παρουσία του Κυρίου ο σατανάς δεν ετόλμησε ποτέ να βλασφημίσει το Θεόν, διότι δεν εγνώριζε ακόμα την κατάκρισή του. Ή το αναγκαίο να λεχθούν ταύτα προς παρακίνηση των φιλομαθών, να μελετούν με ζήλον και τούτου τα συγγράμματα, τι αυτά είναι τα περί αυτού. Ιώτα θήτα, ποιοι προέστησαν της Εκκλησίας των Ρωμαίων και των Αλεξανδραίων επί της βασιλείας του Βύρου. Τώρα λοιπόν, ενώ η περί εις ο λόγος ηγεμονία ευάδιζε προς το 8ο έτος, την επισκοπήν της Εκκλησίας των Ρωμαίων δέχεται ο Σωτήρ, αφού ο ανίκητος δήλθεν επ' αυτής 11 ολόκληρα έτη, αλλά και της παροικίας των Αλεξανδραίων λαμβάνει την διαδοχή ο Αγρυππίνος, αφού ο Κελαδίων προέστη αυτής επί 14 έτη. Κάπα, ποιοι της Εκκλησίας των Αντιοχαίων. Εις την Εκκλησία των Αντιοχαίων δε έκτος επίσκοπος από των Αποστόλων ήτο ο περίφημος Θεόφιλος, αφού 4ος μεν εκεί είχε καταστεί ο Ήρων μετά τον Κορνήλιον, μετά αυτόν δε 5ος εις τη σειράν διεδέχθη την επισκοπήν ο Έρος. Κάπα α. Εκκλησιαστική συγγραφής ακμάσαντες κατά τους χρόνους τούτους. Ήκμαζον δε κατά τους χρόνους τούτους εις την Εκκλησίαν ο Ηγήσυπος, τον οποίον γνωρίζομεν από προηγουμένως, ο Διονύσιος επίσκοπος των Κορινθίων και ο Ποινητός άλλος επίσκοπος των εν Κρήτη. Προς τούτης ο Φίλιππος, ο Απολινάριος, ο Μελίτων, ο Μουσανός, ο Μόδεστος, υπεράνω δε όλων ο Ειρηναίος, τον οποίον η Ορθοδοξία επί της υγιούς πίστεως της Αποστολικής κατήλθε μέχρις ημών γραπτός. Κάπα β. Περί του Ηγησίπου και των μνημονευομένων υπ' αυτού. Ο μεν Ηγήσυπος έχει αφήσει πληρέστατο μνημείων της γνώμης του εις τα 5 υπομνήματα τα οποία έφτασαν έως ημάς. Δηλώνει εις αυτά ότι αναλαβών ταξίδιον μέχρι της Ρώμης εσχετίστη με πολυαρίθμους επισκόπους και ότι έχει παραλάβει από όλους την ιδίαν διδασκαλίαν. Καλόν είναι να ακούσομεν να προσθέτει τα κάτωθη έπειτα από μερικά, αλλά τα οποία λέγει περί της προς Κορινθίους επιστολής του Κλίμεντος. Και παρέμεινε η Εκκλησία των Κορινθίων εις την ορθήν διδασκαλίαν μέχρι του Πρίμου, επισκόπου εις την Κόρινθον. Συνενεστράφην με αυτούς όταν έπλεον εις τη Ρώμην και παρέμεινα με τους Κορινθίους αρκετάς ημέρας, κατά τας οποίας συνενεπαύθημεν εις την ορθήν διδασκαλίαν. Ελθόν δε εις τη Ρώμην εφιλοτέχνησα κατάλογον διαδοχής μέχρι του Ανικήτου, του οποίου διάκονος ήτο ο Ελεύθερος, τον Ανίκητον διεδέχθη ο Σωτήρ, μετά τον οποίον ήλθε ο Ελεύθερος. Εις έκαστην δε διαδοχήν και εις έκαστην πόλην τα πράγματα είναι όπως κηρύσσουν ο νόμος, οι προφήτε και ο Κύριος. Ο ίδιος συγγραφεύς εκθέτει τας αρχάς των αιρέσεων της εποχής του διατούτων. Αφού εμαρτύρησεν ο Ιάκωβος ο δίκαιος, όπως ο Κύριος και δια του αυτόν λόγο πάλιν καθίσταται επίσκοπος ο Υιός του Θείου αυτού, ο Σιμεών του Κλοπά, τον οποίον ενέκριναν όλοι, αφού ήτο άλλος εξάδελφος του Κυρίου. Εκάλουν τότε την Εκκλησία Παρθένων δια των λόγων ότι δεν είχε φθαρεί, ακόμη με μάταια ακούσματα. Αρχίζει δε να τον φθείρει μεταξύ του λαού ο Θεβούθης, εξαιτίας του ότι δεν έγινε επίσκοπος, δια των 7 Ιουδαϊκών αιρέσεων, εις τας οποίας άνοικε και αυτός.
Από αυτάς προήλθον ο Σιμεών όθεν οι Σιμωνιανοί, ο Κλεόβιος όθεν Κλεοβιηνοί, ο Δοσίθεος όθεν Δοσιθιανοί, ο Γορθέος όθεν οι Γοραθινοί και οι Μοσβόθεοι. Από τούτους δε οι Μενανδριανιστέ, οι Μαρκιονιστέ, οι Καρποκρατιανοί, οι Βαλεντινιανοί, οι Βασιλιδιανοί, οι Σατορνιελιανοί παρεισήγαγον έκαστος ιδιαιτέραν και διαφορετικήν δοξασίαν. Από τούτους οι ψευδόχριστοι, οι ψευδοπροφήτε, οι ψευδοαπόστολοι, οι οποίοι διέσπασαν την ενότητα της Εκκλησίας με φθοροποιούς λόγους κατά του Θεού και κατά του Χριστού αυτού. Ο ίδιος ιστορεί προσέτει και τας παλαιάς αιρέσεις των Ιουδαίων λέγον: ήσαν δε εις την περιτομή μεταξύ των ιών των Ισραηλιτών διαφορετική γνώμε κατά της φυλής του Ιούδα και κατά του Χριστού. Αυτέ, Εσέοι, Γαλιλαίοι, ημεροβαπτιστέ, Μοσβόθεοι, Σαμαριτέ, Σαδουκαίοι, Φαρισαίοι και πολλά άλλα δε γράφει, τα οποία εν μέρη εμνημονεύσαμεν ήδη προηγουμένως, ταξινομούντες τας ιστορίας εις τους οικείους χρόνους. Παραθέτει δε χωρία από το καθεβραίος Ευαγγέλιον και από το Συριακόν και μάλιστα ιδιαιτέρως εις την Εβραϊκήν διάλεκτον, δεικνύον ούτως ότι επίστευσεν εξ Εβραίων. Μνημονεύει επίσης και άλλα ως προερχόμενα από άγραφον Ιουδαϊκήν παράδοση. Όχι μόνον δε αυτός, αλλά και ο Ειρηναίος και όλη η χωρία των αρχαίων πανάρετων σοφίαν εκάλουν τας παροιμία του Σολομώντος. Ομιλών δε περί των λεγόμενων αποκρύφων αναφέρει ότι μερικά από αυτά επλάστησαν την εποχή του από αιρετικούς, αλλά βεβαίως τώρα πρέπει να μεταβούμε εις άλλον.